Στην περιοχή Σουρμένων του Πόντου είναι αφιερωμένη η σημερινή μας εκπομπή. Σούρμενα, κοιτίδα ελληνισμού από τα πανάρχια χρόνια. Στα 10 ελληνικά χωριά των Σουρμένων, Χουμουρκιάντων, Κοινώνισσα, Μουλκάντων, Καρακαντζή, Τσίτα, Πετράς, Τσικολή, Ασού, Μεξεζή και Χαλανική, οι αρχαίες ελληνικές παραδόσεις διατηρήθηκαν με βλάβεια ως την ώρα του ξεριζωμού. Η δόξα των Σουρμενέων καλύπτει πολλές και σημαντικές σελίδες της ιστορίας του ποντιακού ελληνισμού. Στα Σούρμενα του Πόντου το ελληνικό πνεύμα και στις πιο δύσκολες ώρες δεν υποδηλώθηκε. Για την ονομασία Σούρμενα έχουμε τα εξής συγκεκριμένα στοιχεία. Ο ιστορικός Αριανός στον 2ο μετά Χριστόν αιώνα ονομάζει την περιοχή Ισού Λιμένα. Κατόπιν έχουμε την ονομασία Σουσάρμια. Ο ιστορικός Προκόπιος, 6ος αιώνας μετά Χριστόν, ονομάζει την Κόμη και το λιμάνι Σουσάρμενα. Κατά την Βυζαντινή περίοδο η περιοχή ονομάζεται Σύρμενα και έπειτα Σούρμενα. Με τα στοιχεία αυτά, μεταγενέστεροι λόγοι διατύπωσαν την άποψη ότι πιθανόν η ονομασία Σούρμενα να προήλθε από την αντικατάσταση της λέξεως λιμένας με τη λέξη όρμος. Αντί λοιπόν Ισού λιμένας, Ισού όρμος, οπότε λογικότερα φτάνουμε στα Σούρμενα. Η λογία άποψη κινείται μέσα στην ιστορική πραγματικότητα. Αλλά τι σημαίνει Ισού λιμένας, Ισού όρμος Σούρμενα? Η λέξη Ισός με ύψιλον σημαίνει ακόντιο, ράβδο, ώστε λιμένας όρμος ακοντίων. Πράγματι, οι κάτοικοι των Σουρμένων επεδίδονται από τα πανάρχια χρόνια στην κατασκευή ακοντίων και έκαναν μεγάλη εξαγωγή αυτών από το λιμάνι τους. Το πότε απικίστηκε η περιοχή Σουρμένων από Έλληνες δεν είναι δυνατόν να καθοριστεί επακριβώς. Δεν υπάρχει κανένα συγκεκριμένο γραπτό ιστορικό στοιχείο. Πάντως οι κάτοικοι της Τραπεζούντας, που ιδρύθηκε το 756 π.Χ., ήταν φυσικό να ερευνήσουν και να εγκατασταθούν τελικά πολλοί από αυτούς στην πλούσια περιοχή των Σουρμένων, όπου πρωτήτερα κατοικούσαν διάφορες ξένες φυλές. Μακροκέφαλοι, Μοσίνικοι και Μάκρονες. Οι γνωστοί με την μεταγενέστερη ονομασία τους Σάνοι. Οι φυλές αυτές υπετάγησαν και εξελληνίστησαν βαθμιαία. Τραπεζούντοι λοιπόν κατά πάσα πιθανότητα οι πρώτοι Έλληνες άπικοι στα Σούρμενα. Μεγάλη εκπολιτιστική κίνηση στην περιοχή Σουρμένων έγινε την εποχή του Ιουστινιανού. Ο τόπος αξιοποιείται σε μεγάλο βαθμό. Ιδρύονται πολλά και διάφορα έργα, σχολεία κλπ. Εκχριστιανίζονται τότε όλες οι ξένες φυλές. Η συμβολή του στρατηγού Σίτα είναι προς τούτο μεγίστη. Τα Σούρμενα υποδουλώθηκαν σχεδόν ταυτόχρονα με την Τραπεζούντα το 1461. Σε όλη τη διάρκεια των αιώνων, Σουρμενέοι και Τραπεζούντιοι βρισκόταν σε στενή επικοινωνία και επαφή. Οι Σουρμενέοι επικοινωνούσαν με την Τραπεζούντα μέσω θαλάσσης αλλά και δια ξηράς. Στα Σούρμενα, με το υπέροχο κλίμα, ήκμαζαν τα γράμματα, οι τέχνες, το εμπόριο. Οι κάτοικοι ασχολούνται με την αλληλεία, ναυπηγεία, ναυτιλία, με την συστηματική καλλιέργεια της γης, την κτηνοτροφία κλπ. Βαθύτατα θρησκευόμενοι ανεδεικνύοντο έξοχοι ιεροψάλτε. Καλήφωνοι και φιλόμουσοι δημιούργησαν σε αυτό το τομέα λαμπρή παράδοση. Τα τραγούδια και οι χοροί των Σουρμενέων δεν διαφέρουν από εκείνα των Τραπεζουντίων και άλλων κατοίκων του Πόντου. Η ποντιακή διάλεκτος του τόπου παρουσιάζει κάποιον ιδιωματισμό. Οι Σουρμενέοι, σε αντίθεση με τους άλλους Ποντίους, δεν προφέρουν το γράμμα νι στο τέλος των λέξεων. Αντί οθόδωρον, οθόδωρο, το παιδί και όχι το παιδίν και ούτω καθεξής. Επίσης δεν ακολουθούν τους άλλους Ποντίους στον σχηματισμό των ρημάτων στο δεύτερο και τρίτο πρόσωπο του ενικού αριθμού. Προφέρουν κανονικά τις καταλήξεις. Ακούστε μια έκφραση. Γιατί κι θέλεις να βάλεις με ολίγο νερό?
Ακούστε πως διατυπώνει ένας Σουρμενέος κάτοικος ενός μικρού χωριού την άρνησή του να παντρευτεί ο γιος του με μια κοπέλα Πατσί από την πρωτεύουσα των Σουρμενέων Καρακαντζή. Ας το Καρακαντζή και να παίρνουμε Πατσί. Εκείνο εμάς θα πατουρεύει μας. Λαζοδόψο μου τρώει, χαψοζόμι πίνει. Εγώ πού να ευρήκω την κρέα? Κατά ένα ανέκδοτο, οι Σουρμενέοι αγαπούν τόσο πολύ τις παστές σαρδέλες και ιδίως το ζωμό από αυτές, ώστε θεωρούν πανευτυχή εκείνον που πνίγεται μέσα σε αυτόν. Πνίγηκε λοιπόν κάποιος Σουρμενέος μέσα σε ένα βαρέλι γεμάτο με αλμυρό νερό από παστή σαρδέλα. Η γυναίκα του έκλαιγε και δερνοκοπιόταν, οπότε μια γειτόνισσα που πληροφορήθηκε την αιτία του θανάτου του ανδρός της είπε πως ένας τέτοιος θάνατος είναι ζηλευτός. Και κλαίει σαν τον Γκέλα. Αίτικο θάνατο εγώ να έπεθάνα. Ο ιδιωματισμός αυτός στη διάλεκτο παρατηρείται και στα τραγούδια των Σουρμενέων. Με την κατάκτηση των Σουρμένων, πολλοί από τους κατοίκους ανέβηκαν στα βουνά όπου αντιστάθηκαν για πολλά χρόνια εναντίον των ορδών του κατακτητή. Ανάμεσα στους μαχητάς διακρίθηκαν οι καταγόμενοι από το χωριό Τσίτα. Λαϊκοί στιχοπλόκοι αποθανάτησαν τα κατορθώματά τους. Ο Σουρμενέος στην καταγωγή Ιωάννης Κούσης διαφύλαξε στη μνήμη του πολλούς από τους στίχους αυτούς. Μας τους υπαγόρευσε με συγκίνηση. Ακούστε δύο χαρακτηριστικούς στίχους. Απόφασιν πήραν οι ακρίτες της Τσίτης, θα πολεμήσουν τους ληστάς μόλιν την ψυχή τους. Το πρόβατο με το λύκο πώς μπορεί να πολεμά? Μ' όλα ταύτα ενίκησε και άρχισε να γελά. Ο τελευταίος στίχος περιέχει όλο το τραγικό μεγαλείο της ελληνικής φυλής. Το πρόβατο νίκησε το λύκο, ο αδύνατος τον ισχυρό. Οι ολίγοι Έλληνες ενίκησαν πάντοτε τις μυριάδες των εχθρών τους. Τα τέτοια μου επλεύτηναν κι απένα ένα λέγω. Τα τέτοια μου επλεύτηναν κι απένα ένα λέγω. Κρούνε τα πάλαια σωνούν και κάθουμε και κλαίω. Κρούνε τα πάλαια σωνούν και κάθουμε και κλαίω. Γραφτογραμμά και στείλωσε, καλά να το δεν βάζεις. Γραφτογραμμά και στείλωσε, καλά να το δεν βάζεις. Κι απ' την καρδιά το γεραλί πολλά να καταλάβεις. Κι απ' την καρδιά το γεραλί πολλά να καταλάβεις. Το 1914 ο πληθυσμός των Σουρμένων έφτανε τις 10.000. Από τους κατοίκους αυτούς οι 7.000 έφυγαν και εγκαταστάθηκαν στο Βατούμ της Ρωσίας, όπου βρήκαν συμπαράσταση και περίθαλψη από συμπατριώτες τους, οι οποίοι ίδρυσαν εκεί παλαιότερα ελληνική παροικία. Πρέπει να σημειώσουμε ότι στην περιοχή Σουρμένων εγκαταστάθηκαν το 19ο αιώνα αρκετές εκατοντάδες Αντέων, οι οποίοι είχαν ιδρύσει 3 χωριά: Καταβόλ, Καταχώρα και Πυργή. Τα χωριά αυτά ευρίσκονται δυτικά του Μαυροποτάμου. Στον πληθυσμό λοιπόν των Σουρμένων περιλαμβάνονται και οι Σαντέοι αυτών των χωριών, οι οποίοι συνέχισαν στα Σούρμενα τις ιδιαίτερες παραδόσεις τους, ιδίως τα τραγούδια της Σάντας. Οι Σουρμενέοι διατήρησαν στον Πόντο με ευλάβεια τις παραδόσεις. Εξακολουθούν να τις συνεχίζουν και εδώ στην Ελλάδα. Δεν λησμονούν την ιστορία και τους θρύλους της γενέτειρας. Τραγουδά ο Χρύσανθος και παίζει λύρα ο Γιωργούλης Κουγιουμτζίδης.
γυαλό κοντράτε ευλογημένα, κάψι έρθα στο γυαλό κοντράτε ευλογημένα, τα παπορέα έσκερχουν ζήπα φορτωμένα, τα παπορέα έσκερχουν ζήπα φορτωμένα. Γαψία, πατέστε στην παιδεία, κέντε μορφά μαϊρεύρα τα ηθία μη δοξία, κέντε μορφά μαϊρεύρα τα ηθία μη δοξία. Τραπέζονται, κεράσονται, ον παίρνε τηγανίζνε. Τραπέζονται, κεράσονται, ον παίρνε τηγανίζνε. Τε μετερώνει σουρμενίτ με τα πατμάνα λίζνε. Τε μετερώνει σουρμενίτ με τα πατμάνα λίζνε. Γαψία, πατέστε στην παιδεία, κέντε μορφά μαϊρεύρα τα ηθία μη δοξία, κέντε μορφά μαϊρεύρα τα ηθία μη δοξία. Ο Σύλλογος Φάρος Ποντίων σας παρουσίασε στη σημερινή του εκπομπή ιστορικά και λαογραφικά στοιχεία, χορούς και τραγούδια της περιοχής Σουρμένων. Βασιστήκαμε σε πληροφορίες που μας έδωσαν οι Σουρμεναίοι την καταγωγή Λεωνίδας Καζαντζίδης, Ιωάννης Κούσης και Νίκος Σπανίδης, αλλά και σε πολύτιμα στοιχεία από πολύτιμες σχετικές μελέτες του αημνίστου συγγραφέως Ιωάννου Κάλφογλου. Χορός Ομάλ. Λάσκουμε τραγώδο και χειρίζω και σοφετίνο λάλεμαν ταρνό όπα με γνεφίζω και σοφετίνο λάλεμαν ταρνό όπα με γνεφίζω. Σαν τραγουδό καμία κίνηστα, όλη τη νύχτα τραγουδό καμία κίνηστα, πουλόβομ άσον του ουρανών τα στρώς να κατηβάζω. Πουλόβαμάσαν ουρανών τα στρούς να κατηβάζω.